Μεταλλουργία. Η γνώση των υλικών που χρησιμοποιούνται στις ποικίλες μηχανουργικές κατασκευές αποτελεί σημαντικό παράγοντα για την επιτυχή σχεδίαση των κατασκευών αυτών, καθώς και για την οικονομικότερη εκτέλεσή τους. Η χρησιμοποίηση των μετάλλων συνδέεται στενά με την ιστορία του ανθρώπινου πολιτισμού, γιατί λόγω των εξαιρετικών τους μηχανικών ιδιοτήτων ο άνθρωπος τα χρησιμοποίησε για να κατασκευάσει εργαλεία και όπλα, αργότερα για να καλύψει και άλλες βασικές τους ανάγκες. Μελετώντας την ιστορία, παρατηρούμε ότι ο άνθρωπος καθυστέρησε πολύ να αντιληφθεί την αξία των μετάλλων. Άρχισε να τα χρησιμοποιεί στοιχειωδώς μόνο πριν από 8 περίπου χιλιατερίδες. Μέχρι τότε, αλλά και αργότερα, τις ανάγκες του σε εργαλεία και όπλα κάλυπτε με ξύλα, πέτρες ή και οστά κατάλληλα επεξεργασμένα. Πριν ορίσουμε την έννοια του μετάλλου, να πούμε ότι τα στοιχεία διακρίνονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες, τα μέταλλα και τα αμέταλλα. Αυτή η διάκριση των στοιχείων βασίζεται σε ορισμένες φυσικές και χημικές ιδιότητες που χαρακτηρίζουν τη μία ή την άλλη κατηγορία στοιχείων. Είναι δυνατόν όμως σε ορισμένες περιπτώσεις αμετάλλων αυτά να έχουν μία ή περισσότερες χαρακτηριστικές ιδιότητες μετάλλου, όπως για παράδειγμα ο άνθρακας, που αν και αμέταλλο είναι καλός αγωγός του ηλεκτρισμού, πράγμα που αποτελεί χαρακτηριστική ιδιότητα των μετάλλων. Ας δώσουμε τον παρακάτω ορισμό στο μέταλλο. Μέταλλο ονομάζουμε το στοιχείο που λαμβάνεται από μεταλλεύματα αφού προκληθεί μεταλλουργική επεξεργασία, έχει δε μεταλλική λάμψη, εξαιρετικές ιδιότητες αντοχής και πλαστικότητας. Ποιες είναι όμως οι ιδιότητες του μετάλλου? Οι χαρακτηριστικές ιδιότητες των μετάλλων σε στερεά κατάσταση είναι οι εξής. Έχουν στερεά κατάσταση στην συνηθισμένη θερμοκρασία, έχουν χαρακτηριστική λάμψη, μεταλλική λάμψη, έχουν αργυροφαίο χρωματισμό, εκτός από το χαλκό που έχει ερυθρό κόκκινο χρώμα και το χρυσό που είναι κίτρινος, έχουν αδιαφάνεια, έχουν σχετικά υψηλό ειδικό βάρος ή διαφορετικά μεγάλη πυκνότητα μπορούμε να πούμε, έχουν υψηλό σημείο τήξεως, δηλαδή για να λιώσουν απαιτούν υψηλές θερμοκρασίες, έχουν υψηλή θερμική ηλεκτρική αγωγημότητα, έχουν μεγάλη μηχανική αντοχή, είναι κρυσταλλικά σώματα, παρουσιάζουν ευκολία στο να σχηματίζουν κράματα, έχουν πλαστικότητα η οποία επιτρέπει τη μηχανική τους μορφοποίηση εν θερμό ή εν ψυχρό. Το κάθε ένα δηλαδή από τα μέταλλα είναι σε διαφορετικό βαθμό ελαττό. Αυτό σημαίνει ότι είναι δυνατόν με σφυριλασία ή σε έλαστρα να παίρνουν τη μορφή φύλων ή ελασμάτων. Είναι επίσης σε διαφορετικό πολύ βαθμό το καθένα όλκυμα. Μπορούν δηλαδή σε σειρματοποιητικές π.χ. μηχανές να τραβηχτούν και να πάρουν τη μορφή σίγματος. Μαζί με οξεία σχηματίζουν άλατα και με τη ρίζα υδροξυλίου σχηματίζουν υδροξίδια. Επίσης έχουν σχετικό υψηλό κόστος παραγωγής. Ας δούμε τώρα σε ποιες κατηγορίες διακρίνουμε τα στερεά σώματα ανάλογα με τη δομή τους. Οι δύο κατηγορίες που διακρίνουμε τα σώματα είναι τα κρυσταλλικά και τα άμορφα. Βέβαια μπορεί να υπάρχουν και ενδιάμεσες καταστάσεις. Στα στερεά σώματα του λοιπόν, ανάλογα με την δομή τους, τα διακρίνουμε στα κρυσταλλικά και στα άμορφα. Στην πρώτη εικόνα εδώ βλέπουμε ένα κρυσταλλικό στερεό, ενώ στην δεύτερη εικόνα ένα άμορφο υλικό. Γενικά, κρυσταλλικό σώμα, όπως για παράδειγμα είναι ο σίδηρος, έχουμε όταν τα άτομα, η όντα ή η μόρια από τα οποία αποτελείται το υλικό διατάσσονται στο χώρο με τρόπο κανονικό, επαναλαμβανόμενο και συμμετρικό. Άμορφο σώμα, όπως είναι για παράδειγμα το γυαλί, έχουμε στην περίπτωση τυχαίας και μη κανονικής διάταξης των δομικών μονάδων του υλικού στο χώρο. Ας δούμε λίγο τι σημαίνει κρυσταλλικό πλέγμα, στοιχειώδες κύτταρο και κυψελίδα.
Κρυσταλλικό πλέγμα στα κρυσταλλικά σώματα ονομάζεται η τρισδιάστατη διάταξη των ατόμων στο χώρο που επαναλαμβάνεται δημιουργώντας ένα δίκτυο. Στοιχειώδες κύτταρο ονομάζεται το μικρότερο σύνολο ατόμων, η διάταξη των οποίων επαναλαμβανόμενη κατά τις διαστάσεις δημιουργεί την κρυσταλλική δομή. Τα άτομα του στοιχειωδούς κυττάρου παριστάνονται συνήθως σαν σφαίρες. Κυψελίδα ονομάζεται το μικρότερο τμήμα του κρυσταλλικού πλέγματος χωρίς τα άτομα, το οποίο διατηρεί όλα τα χαρακτηριστικά του όλου πλέγματος. Το γεωμετρικό σχήμα της κυψελίδας χαρακτηρίζει τα διαφορετικά κρυσταλλικά συστήματα στα οποία κρυσταλλώνονται τα διάφορα σώματα. Εδώ πέρα βλέπουμε τις διάφορες κυψελίδες που υπάρχουν 14 τύποι κρυσταλλικών πλεγμάτων. Στην πρώτη κατηγορία έχουμε το κυβικό, στη δεύτερη το τετραγωνικό, στην τρίτη το ορθορομβικό, ακολουθεί το ρομποεδρικό, το μονοκλινές και το τρικλινές. Και κάθε κατηγορία μπορεί να έχει μία ή περισσότερες κυψελίδες ανάλογα και γενικά στοιχειώδη κύτταρα ανάλογα με το πώς τοποθετούνται τα άτομα μέσα σε αυτήν. Και γενικά αυτό το μελετάει η φυσική στερεάς κατάστασης. Εμάς μας ενδιαφέρει όμως σε ποια κρυσταλλικά πλέγματα κρυσταλλώνονται κυρίως τα μέταλλα. Τα μέταλλα κυρίως κρυσταλλώνονται στο χωροκεντρωμένο κυβικό, που είναι το πρώτο, BCC, το λέμε συντόμως. Ακολουθεί το εδροκεντρωμένο κυβικό, καθώς και το εξαγωνικό μέγιστης πυκνότητας. Έτσι το λοιπόν, τα μέταλλα προτιμούν αυτά εδώ τα κρυσταλλικά πλέγματα. Στο χωροκεντρωμένο κυβικό πλέγμα τα κέντρα βάρους των ατόμων καταλαμβάνουν τις κορυφές και το γεωμετρικό κέντρο του στοιχειωδούς κυττάρου του πλέγματος. Σε κάθε στοιχειώδες κύτταρο αντιστοιχούν 2 άτομα. Πολλά στοιχειώδη κύτταρα αποτελούν το πλέγμα. Στο εδροκεντρωμένο κυβικό, που είναι το δεύτερο σχήμα, τα κέντρα βάρους των ατόμων καταλαμβάνουν τις κορυφές και τα γεωμετρικά κέντρα των εδρών του στοιχειωδούς κύβου του πλέγματος. Σε κάθε στοιχειώδη κύβο αντιστοιχούν 4 άτομα στην περίπτωση αυτή. Και τέλος έχουμε τη δομή εξαγωνικής μέγιστης πυκνότητας, που συμβολίζεται και με H σε P. Στο μέγιστης πυκνότητας εξαγωνικό κρυσταλλικό πλέγμα, τα κέντρα βάρους φαίνονται στο σχήμα. Σε κάθε στοιχειώδη κύτταρο αντιστοιχούν 6 άτομα. Κράμα είναι κάθε μεταλλικό σχήμα που προκύπτει από την ανάμειξη μετάλλων με άλλα μέταλλα, αμέταλλα ή μεταλλοειδή, κυρίως σε κατάσταση τύξεως. Οι κυριότερες προσμίξεις κατά το σχηματισμό του κράματος είναι άλλα μέταλλο, πολλές φορές όμως και αμέταλλα ή μεταλλοειδή, κυρίως δε ο άνθρακας. Τα περισσότερα κράματα που χρησιμοποιούμε παράγονται από την ανάμειξη των στοιχείων που τα απαρτίζουν σε κατάσταση τύξεως. Υπάρχουν όμως και κράματα που παράγονται και με άλλο τρόπο, όπως για παράδειγμα τα κεραμευτικά κράματα της κοινομεταλλουργίας. Γιατί χρησιμοποιούνται συχνότερα τα κράματα από ότι τα καθαρά μέταλλα? Τα κράματα έχουν μεγαλύτερη μηχανική αντοχή σε σχέση με τις ιδιότητες του κυρίους μετάλλου, όπως για παράδειγμα αντοχή σε φελκισμό, μεγαλύτερο όριο ελαστικότητας, διστραυστητότητα και σκληρότητα. Έχουν επίσης μεγαλύτερη αντοχή σε κόπωση, φθορά και διάβρωση. Για παράδειγμα, ο ανθρακούχος χάλιβας είναι ένα κράμα σιδήρου και άνθρακα. Είναι ανθεκτικότερος από το σίδηρο και μάλιστα μπορεί να γίνει ακόμα πιο ανθεκτικός με κατάλληλες θερμικές κατεργασίες. Τα καθαρά μέταλλα τα χρησιμοποιούμε μόνο σε περιπτώσεις που μας ενδιαφέρουν οι ιδιαίτερες ιδιότητές τους, όπως για παράδειγμα η υψηλή ηλεκτρική αγωγημότητα του χαλκού και αργυλίου, τα οποία χρησιμοποιούνται για την κατασκευή ηλεκτρικών αγωγών. Ας δούμε τι συμβαίνει όταν δύο μέταλλα, έστω α και β, που σχηματίζουν κράμα, αναμειγνύονται σε κατάσταση τύξεως, δηλαδή όταν είναι λιωμένα, και μετά τα αφήνουμε να σταθεροποιηθούν ήρεμα. Πρώτα απ' όλα πρέπει να αποδεχθούμε, να παραδεχθούμε καλύτερα, ότι η ανάμειξη των δύο μετάλλων σε κατάσταση τύξεως είναι πλήρης, που σημαίνει ότι το τίγμα σε όλη τη μάζα του και σε κάθε αναλογία είναι ομοιογενές. Κατά την στερεοποίηση του κράματος μπορούν να παρουσιαστούν οι εξής περιπτώσεις. Τα μέταλλ που αποτελούν το κράμα και που στην κατάσταση τύξεως είναι τελείως αναμίξιμα, γίνονται πλήρως μη
αναμίξιμα σε στερεά κατάσταση και επομένως παρουσιάζονται στο στερεοποιημένο γράμμα ως απλά ξεχωριστά στοιχεία α και β και διατηρούν την προσωπικότητά τους. Αυτά τα λέμε ευτικτά γράμματα. Υπάρχουν τα μέταλλα που στην κατάσταση τήξεως ήταν τελείως αναμίξιμα και εξακολουθούν να είναι πλήρως ή μερικώς αναμίξιμα και στην στερεά κατάσταση. Το λέμε στερεό διάλειμμα. Καθώς η στερεοποίηση του γράμματος προχωρεί, τα δύο μέταλλα αντιδρούν χημικά και σχηματίζουν μεσομεταλλικές ενώσεις που αποτελούν ιδιαίτερο κρυσταλλικό είδος στην κρυσταλλική δομή του γράμματος. Έτσι λοιπόν έφτασε η ώρα να ορίσουμε τι ονομάζεται στερεό διάλειμμα. Στερεό διάλειμμα σχηματίζεται όταν σε διμερές γράμμα τα δύο στοιχεία α και β που είναι πλήρως αναμίξιμα στην κατάσταση τήξεως παραμένουν διαλειμμένα το ένα μέσα στο άλλο και μετά την στερεοποίηση. Τα στοιχεία που αποτελούν το στερεό διάλειμμα δεν μπορούν να διαχωριστούν, ούτε μπορούμε να τα διακρίνουμε ακόμα και με ηλεκτρονικό μικροσκόπιο. Για να σχηματιστεί στερεό διάλειμμα θα πρέπει τα άτομα του ενός στοιχείου β να παίρνουν θέσεις μέσα στο κρυσταλλικό πλέγμα του άλλου στοιχείου α. Ανάλογα με τη θέση που καταλαμβάνουν τα άτομα του β μέσα στο κρυσταλλικό ιστό του α διακρίνουμε το στερεό διάλειμμα αντικαταστάσεως και το στερεό διάλειμμα παρεμβολής. Το στερεό διάλειμμα αντικαταστάσεως, κατά το οποίο τα άτομα του στοιχείου β αντικαθιστούν ακανόνιστα και πιο σπάνια κανονικά μέσα στο κρυσταλλικό πλέγμα τα άτομα του στοιχείου α, ο χαλκός και το νικέλιο για παράδειγμα σχηματίζουν στερεό διάλειμμα αντικαταστάσεως, ενώ το στερεό διάλειμμα παραμβολής, κατά το οποίο τα άτομα του στοιχείου β, συνήθως αμέταλλα, παίρνουν θέσεις ακανόνιστα και σπανιότερα κανονικά μεταξύ των ατόμων του α μέσα στο κρυσταλλικό του πλέγμα. Ας ορίσουμε τώρα τι ονομάζεται ευτικτικό γράμμα. Ευτικτικό γράμμα ή ευτικτική είναι το χαρακτηριστικό κρυσταλλικό είδος που δημιουργείται κατά τη στερεοποίηση διμερών γραμμάτων με συστατικά α και β, που ενώ στην υγρή κατάσταση είναι πλήρως αναμίξιμα και στη στερεά κατάσταση είναι πλήρως μη αναμίξιμα σε ορισμένη αναλογία των συστατικών α και β και σε ορισμένη επίσης θερμοκρασία. Το ευτικτικό γράμμα αποτελείται από πλακοειδείς κρυσταλλίτες των συστατικών α και β του γράμματος εναλλάξ και έχει το χαμηλότερο σημείο τήξεως από τις γειτονικές αναλογίες των συστατικών. Τι ονομάζουμε ευτικτοειδές γράμμα? Ευτικτοειδές γράμμα είναι όταν το στερεό διάλειμμα μετασχηματιστεί σε μορφή ευτικτικού γράμματος σε χαμηλότερη θερμοκρασία και ονομάζεται έτσι γιατί δεν σχηματίζεται από το τίγμα του γράμματος όπως το ευτικτικό γράμμα, αλλά από το στερεό διάλειμμα όσο προχωρεί η στερεοποίηση. Τι ονομάζουμε μεσομεταλλική ένωση? Κατά τη στερεοποίηση του γράμματος, συχνά δύο μέταλλα μπορούν να αντιδράσουν χημικώς μεταξύ τους και να σχηματίσουν τη λεγόμενη μεσομεταλλική ένωση, η οποία όμως δεν έχει μεταλλικό χαρακτήρα. Οι μεσομεταλλικές ενώσεις είναι συνηθισμένες στα βιομηχανικά γράμματα. Έτσι το γράμμα θα αποτελείται βασικά από στερεά διαλύματα και από μεσομεταλλικές ενώσεις σε διάφορες αναλογίες. Το στερεό διάλειμμα και η μεσομεταλλική ένωση έχουν εντελώς διαφορετικές ιδιότητες και χαρακτηριστικά. Το στερεό διάλειμμα έχει μεγάλη μηχανική αντοχή, διθραυστότητα και είναι όλκιμο. Η μεσομεταλλική ένωση έχει μικρή αντοχή, είναι πολύ σκληρή και πολύ εύθραυστη. Όταν το γράμμα σχηματίζεται βασικά από στερεό ή στερεά διαλύματα, περιέχει δε και κόκκους μεσομεταλλικής ενώσεως, σε μικρή αναλογία όμως. Τότε μπορεί να χρησιμοποιηθεί γιατί συνδυάζει τις καλές μηχανικές ιδιότητες του στερεού διαλύματος με τη μεγάλη σκληρότητα της μεσομεταλλικής ενώσεως.